Το σκέφτομαι και λέω. Τι κάνεις κύριε, την αξές. Εντάξει. Ποιος δεν έπαιξε. Πάρε, όλα καλά. Σε βλέπω πας πολύ μάχημος και ελπίζω να συνεχίσεις έτσι σε αγωνιστικό στυλ. Δεν έπαιξα μια φορά. Μην το κρουσουζεύεις ρε. Όχι. Έλα, δυνάτα τσιγάρα, σε έβγαλα. Σε racing style. Όχι. Για πείτε μου εδώ κύριε Βασίλη, με την ευκαιρία της ονομαστικής σας εορτή, συγγνώμη κουνήθηκε η κάμερα λίγο, πάρε σε παρακαλώ, άνεψε με το τσιγάρο. Πιστεύουμε ότι σε τρεις είναι ο βοηθός του κάμεραμάνου, πάρεις, μην στεναχωριέστε, ευχαριστώ. Μπορείτε να συνεχίσετε. Πιστεύουμε ότι σε 3 εξόδους το πρωτάθλημα παλεμάχων το έχουμε. Το πρωτάθλημα παλεμάχων από 70 και άνω. Όχι. Από 80 και άνω. Ένας είναι αυτός που τρέχει. Ο Σαρκατζής, ο Γιώργος, ο παππούς. Εντουρά. Τέρας δυνάμεων είναι εκείνο. Αλλά το τιμόνι είναι καθόλου στραβό. Πού μου φαίνεται. Το δικό σου είναι στραβό το τιμόνι και σου παίρνει. Τότε συνήθως ακόμα στραβό τιμόνι είναι μαγάκι τώρα. Από εδώ κάνει zoom. Καλά και αυτός όλα είναι προβληματικά. Γράφει τώρα. Από εδώ κάνει zoom. Αυτό κατάλαβα. Ότι όλα τα μηχανάκια ήταν προβληματικά. Αυτό προβληματικό, εκείνο προβληματικό. Ποιο? Όλα, ναι, γιατί συζητάμε. Όλα προβληματικά τα βγάλα. Και αυτό προβληματικό. Αλλά κακτέρας δυνάμει. Πατάς, γκάζι και λες πάταρε κι άλλο, δεν έχει ξεκίνα. Αυτό μόνο βάζει πόσο θα περάσει το. Δεύτερη. Εγώ πρώτη. 3 φορές πρέπει να το πέρασε. 4 φορές έπεσε μέχρι τώρα. Καλά. Να, πλάκα με κάνει. Αυτό δεν θεωρείται πέσιμο. Αυτό που, δεν ήταν πέσιμο. Αυτό το άφησες. Αυτό έπεσε το μηχανάκι, εσύ δεν έπεσε. Ακριβώς. Ορισμένα κομμάτια όταν αισθανθείς την ώρα που αισθανθείς το φόβο, παρατάς λίγο τις δυνάμεις και παραδίνεσαι, δεν είναι? Ότι έπεσα πήγαινε. Αυτός ξέρεις γιατί δεν μπορεί να πάει. Αφήνει το τιμόνι και επειδή κάθεται πάνω στο μηχανάκι, αφήνει χαλάρα τα χέρια σου. Χαλάρα. Μαλάκα, αυτός είναι από το Σαν μηχανάκι. κουράβα. Τα χέρια έτσι, όχι έτσι. Βρε και έτσι να τα έχεις, απλά το τιμόνι θα κρατάς. Παρήξα κοιτάς γιατί. το τροχό σου. Έτσι δες και μια πέτρα να βρεθεί να πεντέσει. Κάνε λίγο έτσι τα χέρια σου και κάτω.